Τέλος, το άγχος τιμωρίας. Μια αναπόφευκτη ψυχική σύγκρουση που δημιουργείται στον άνθρωπο σε περιόδους κρίσης είναι το ποιος και τι φταίει για το κακό που συμβαίνει. Και ως επακόλουθο, το ποιος πρέπει να τιμωρηθεί για το κακό που προκάλεσε. Το ερώτημα αυτό συνοδεύεται με το τρίτο άγχος και τελευταίο, που θα μιλήσουμε σήμερα, το άγχος τιμωρίας. Και βέβαια αναπόσπαστο με το άγχος αυτό είναι η σχέση μας με το συναίσθημα της ενοχής. Και σε αυτή την περίπτωση, ψυχολογικά μιλώντας, η καταγωγή αυτού του άγχους ανάγεται στην παιδική μας ηλικία, στις πρώτες εμπειρίες μας που αφορούν στις απαγορεύσεις των γονέων μας. Το πώς δηλαδή βιώσαμε και ερμηνεύσαμε αυτές τις απαγορεύσεις ή την απουσία απαγορεύσεων, καθορίζει το ποια είναι η σχέση μας με τον νόμο, τον φανερό και τον άγραφο, τους κανόνες, τα όρια, τα καθήκοντα και τις υποχρεώσεις μας, τα πρέπει μας, το ηθικό χρέος, την εντιμότητα και την ηθική μας υπόσταση. Εδώ πάλι τα δύο άκρα είναι από τη μια ο αυταρχισμός και η πρωτόγονη αυστηρότητα και από την άλλη η χαοτική επιτροπτικότητα, δηλαδή η απουσία κανόνων. Και τα δύο άκρα προκαλούν άγχος στο παιδί, το άγχος τιμωρίας, το οποίο συνδέεται με αισθήματα ενοχής αναντίστοιχης με την πραγματικότητα. Όταν οι κανόνες επιβάλλονται χωρίς να εξηγούνται, όταν η αυστηρότητα είναι υπερβολική και βίαιη, ή αντίθετα απουσιάζουν οι απαγορεύσεις και οι κανόνες κάτω από τη μανδύα του προδενισμού, τότε δημιουργείται μπέρδεμα του ποιος χρωστάει σε ποιον. Στη μία περίπτωση επιβάλλεται ο κανόνας χωρίς επεξηγήσεις για τη σημασία του και το παιδί στερημένο από το κλειδί ερμηνείας της επιβεβλημένης πράξης την εντάσσει στο πλαίσιο των πράξεων εκείνων που γίνονται για να ευχαριστήσουν τον γονέα, να εξασφαλίσουν την έγνοια και όχι για να προστατεύσουν τον εαυτό του. Στην άλλη περίπτωση, που δεν υπάρχουν κανόνες, το παιδί είναι απροστάτευτο απέναντι στους κινδύνους και ανίκανο να τους αντιμετωπίσει. Και στις δύο περιπτώσεις, το παιδί αισθάνεται ότι αυτό φταίει ή οι γονείς φταίνουν. Γιατί οι κανόνες δεν συνδέονται με την ευρύτερη σημασία των πράξεών μας και των επιπτώσεών τους. Είναι σαν να του λες, θα κάνεις αυτό γιατί εγώ έτσι θέλω και έτσι μ' αρέσει. Ή κάνε ό,τι θες και μόνο δεν νοιάζει. Αυτό που καθορίζει την τελική μας σχέση με τον νόμο, σε όλα τα επίπεδα, είναι το πώς θα βιώσουμε τους γονείς μας ως ζευγάρι, ανεξάρτητο από εμάς. Το κατά πόσο δηλαδή, την εποχή του ειδικόδιου συμπλέγματος, στην ηλικία των 3 ετών, θα μας βοηθήσουν να συμφιλειωθούμε με την απαγόρευση της ικανοποίησης της επιθυμίας μας να ιδιοποιηθούμε τον γονέα του αντίθετου φύλου. Από το πώς θα γίνει αυτή η οριοθέτηση, ότι η μαμά ανήκει στον μπαμπά και ο μπαμπάς στη μαμά, θα εξαρτηθεί το κατά πόσο θα αποκτήσουμε την ευχέρεια να χρησιμοποιούμε τον γραπτό και άγραφο νόμο υπέρ της εξέλιξης της δικής μας και των ανθρώπων γύρω μας. Αυτός ο εσωτερικευμένος νόμος, μαζί με την απαγόρευση του φόνου, μεταβιβάζει στον άνθρωπο την ικανότητα να υπηρετεί τον κοινωνικό νόμο και να έχει κοινωνική συνείδηση. Όταν ο γονέας δεν είναι επαρκής στις υποχρεώσεις και λέει θυσιάζομαι για σένα, παραδείγματος χάρη, με άλλα λόγια μου μπροστάς, τότε το παιδί ενοχοποιείται και συσσωρεύει θυμό και οδηγείται στη σκέψη, σου χρωστάω μεν, αλλά θα δεις τι να πάρεις. Τα μέτρα και τα σταθμά χάνονται όταν δεν είναι σαφείς οι κανόνες ανάμεσα στους ενήλικες και τα παιδιά. Οι απαγορεύσεις βιώνονται ως τιμωρία, η οποία συνδέεται με τα πρόσωπα αυθαίρετα και όχι με τους νόμους της πραγματικότητας. Δηλαδή να καταλάβει το παιδί ότι αυτό που θέλω δεν συμβαδίζει πάντοτε με αυτό που μπορώ. Ή αυτό που μου αρέσει δεν σημαίνει ότι είναι πάντα καλό για μένα. Η ικανότητά μας για ισορροπία, για ένα πήγαινε έλα ανάμεσα στην επιθυμία και το πρέπει, καθορίζει και την ικανότητά μας να αντιμετωπίζουμε το άγχος τιμωρίας. Σε περιόδους κρίσης, αν το άγχος τιμωρίας είναι υπερβολικό, αναστέλλεται η ικανότητά μας να σκεφτούμε και να αισθανθούμε αυτά που μας συμβαίνουν στις πραγματικές τους διαστάσεις. Ακραίες σκέψεις, φταίω μόνο εγώ ή φταίνε μόνο οι ηγέτες,
φταίω μόνο εγώ ή φταίνε μόνο οι γονείς, μας εμποδίζουν να κρίνουμε τις καταστάσεις επικοδομητικά και να αναζητούμε πιο σύνθετες απαντήσεις στα βαθύτερα αίτια της κρίσης. Όσο περισσότερο έχουμε ζήσει στο παρελθόν μας ως παιδιά, τραυματικά το άγχος τιμωρίας, τόσες περισσότερες πιθανότητες έχουμε να αποποιούμεθα των ευθυνών μας ή να προβάλλουμε τις ευθύνες στους άλλους, χάνοντας την ικανότητά μας για κριτική σκέψη. Κλείνοντας την ομιλία, θα ήθελα να τονίσω ότι και τα τρία αυτά άγχη είναι πανανθρώπινα και όλοι μας σε μεγαλύτερο ή μικρότερο βαθμό τα βιώνουμε. Αυτό που έχει σημασία σε περιόδους κρίσης είναι κατά πόσο το άγχος μπορεί να λειτουργήσει ως σήμα κινδύνου, απέναντι σε πραγματικούς και όχι φαντασιακούς κινδύνους μη θέρματα, έτσι ώστε να είμαστε σε θέση να το αντιμετωπίσουμε ως σύμμαχο με ψυχραιμία, νυφαλιότητα και ετοιμότητα. Να βιώσουμε το άγχος όχι πια σαν μια τραυματική εμπειρία ολοκληρωτικής απορρίθμισης, αλλά σαν μια προειδοποίηση πρόκληση. Να είμαστε έτοιμοι όχι μόνο να επιβιώσουμε, αλλά να ζήσουμε δημιουργικά.